πάνε. Ο ένας μεγάλη σκάλα, ο άλλος δεν έχει. Για τη μεγάλη σκάλα είναι ο δικός σου. Τον πέρασε. Τον πέρασε. Ο Νίκος ήταν μπροστά! Ναι ρε! Ναι ρε δικέ μου! Ναι! Ναι! Γιο! Το πούτο μου πήρα τα λεφτά. Εντάξει, κοίτο. Όχι, όχι, να τραβήξει τώρα που θα Ο έρθουνε. Νίκο ύψωσε κόφτη τα μάξι. Τον έτρωγε. Κωστή, κοντράκια. Ήμουν σίγουρος. Το ήξερα. Τα λεφτά βγάλε, Κωστή, τα λεφτά. Τα λεφτά εδώ. Κόλλησε ένα εκεί πάνω, Κωστή. Ούτε ένα μάξι δεν ήταν. Κωστή. Τώρα. Του πιάσε κόφτη του Νίκο τα μάξι, εγώ τα άκουσα. Κοντά ένα μάξι ήταν. Πολύ ωραία. Ήταν δίπλα, η μέρα ήταν δίπλα. Τα λεφτά. Ναι ρε. Ναι ρε. Ω, τα κατρουλιά μου κλείσει ο σκύλος. Αλήθεια. Πίσω ρόδα. Πίσω ρόδα το ελαμί ήταν η μούρνη έτσι. Λιψάκια, θα Πάλι, ρε. Ακούς. Δεν αγγίζεις μωρέ. Πίσω ρόδα το Ένα ελαμί. μάξι το έχω οδηγήσει πολλαπλές φορές. Το άλλο δεν το έχω οδηγήσει ποτέ μου. Πίσω ρόδα το Αλλά ελαμί. ξέρω. Ήταν ο Συμφάκης, Motorsport. Ένα αυτοκίνητο. Ναι ρε. Αυτό, τα μάξι. Πίσω από αυτά τα μάξι. Αυτό είναι τρία αυτοκίνητα. Βρισκόμαστε στην Θητεία. Βρισκόμαστε στην Θητεία. Ο Θανάσης ο Παφίδας. Ωρα μου ο Θεός του Ψυχοκεφάλου. Όχι Νίκο, μην πας άλλη κόντρα. Εντάξει, σταμάτα ρε μαλάκα, κόψω. Κάτσε, τραβήξω τους οδηγούς. Σιγά μην τους βάχεις τις ζώνες ρε μαλάκα, τους κάνεις στα μπάνια. Μια φάση, Τετάρτη. Ναι! Μαλάκα! Να ο οδηγός. Κόφτα ρε μαλάκα θα τον επήγαν πιο πολύ. Να και ο άλλος ο οδηγός. Έλα μεγάλε, τα λεφτά. Χαμένε τα λεφτά. Τα λεφτά στην ταμπλό. Οι χαμένοι να δίνουν λεφτά. Χαμένε έλα εδώ. Ναι. Νόμιζα. Τα κόμματα δεν πέρασαν από πόδια. Εγώ πήγα από κόντρα. Εδώ πέρα το πρώτο. Στο αμάξι, ένα καφέ θέλω. Κάθομαι. Καλό βράδυ. Έλα πάτα τι να πατήσεις. Καλό βράδυ λέει. Άντε, μα, αγαπώ, δώσ' τα